Πάμε, παιδιά, πάμε καλά. Δεν πιέζει. Δεν πάει. Μπράβο Κώστα! Κοιτάμε να κοιτάμε και ανεβαίνουμε. Μην το βιάζετε, μην το βιάζετε. Ήρεμα, κλείνεις μέσα. Έρχεται. Και λίγο τα φωσιά. Πάμε, πάμε, ορίστε. Ήρθε. Παίζεις καθαρά. Καθαρά. Τώρα παίζει. Τώρα θα παίξει. Πάμε. Για να παίξουμε για αυτό. Άμα το σωματάμε στην πρώτη μετά μπορεί να αλλάξει. Δεν τα προσθέτουμε και πολύ με την πλάτη. Να βρούμε παίκτες. Παίκτες κοιτάμε. Μπράβο, ρε. Φύγε. Πάμε. Μπράβο, κύριο. Πάμε. Είπαμε, χαζό. Μην μιλάς. Πάμε. Άρα και το πρόσωπο είναι χεράκια του λιγάκι. Μια χαρά τα βάζει ο Νέμος. Καλά είπα, πάμε. Ανοίξτε κι άλλο. Πάρε. Γυρνά. Ρούτσις διπλά. Ορίστε. Πίθη. Δεν γυρνάει. Όλα δες παιχνίδι. Πάρε. Μπράβο ρε άμυνα, μπράβο ρε μάγκες. Σμούρο ήρεμα και σίγουρα. Παίξει με το Λίγο βάθος. πάλι. Παίκτες να βρούμε. Στάθη. Καλό είναι. Στάθη. Στάθη μη του φέρνει. Μπράβο Σπύρο. Πάμε, εγώ, ρε, στη φέρει μου εδώ. Μέξι βάθος να έχουμε λύσεις. Βάθος. Αμά βοήθεια, ωραία, παίξεις μπάλα. Ένας. Αριστερά Μέξι. Είναι ένας. Κάρτο, μην το σκέφτεσαι. Ναι. Πάω. Δεν πάει κανένας εκεί. Παίκτες κοιτάμε γύρω μας. Πάμε παίκτες από μέσα όλοι από ένα. Λίγο πιο πίσω. Τα χέρια, προσέξτε τα χέρια στο σκηνή. Πάμε. Παίζεις. Από το πλάγιο. Πάμε να ανεβούμε λίγο. Είναι πίθη. Να ανεβούμε λίγο. Εγώ μπροστά, δεν την δεξιά. Η Δημήτρης είναι δεξιά τώρα. Μπροστά. Μπροστά. Μπράβο ρε καλέ. Ορίστε, κάλυψε κέντρο. Παίκτες. Παίκτες, Παιδιά, κινήσεις. Κίνηση, Μέξη. Μέσα όλοι για κύριοι. Το δικό μας είναι. Θα είναι Βίλη. παίκτες εκεί, παίκτες. Νίκο στη θέση σου. Ο ψηλός 4. Πάμε. Προσέξτε, σας βλέπω. Κάτω ρε. Συνεχίζει. Άσε. Παίκτες κοιτάτε. Έλα τους. Παίζεις, είναι πολύ το χέρι, πολύ σωστά το λες. Πάμε. Απέναντι. Όλο. Ήρεμα. Ένα βήμα πίσω θέλω. Έγα μότο.
Στάθη, εσύ πας, ήρεμα. Έλα παίκτες, Κώστα. έχω δύο παίκτες, το 22 και το 10. Παιδιά, στηρίγματα. Από γραμμές. Στηρίγματα. Φύγαμε. Έλα γραμμές. Ανοίξτε τις γραμμές, δεν έχουμε χώρο. Άστον, εκεί. Πας αριστερά. Ένας μέσα. Ωραία. 2-2. Αλλάξτε εκεί, μπορεί να φύγετε 9. 9 λιγάκι θέλω να είστε μια χαρά. Παύλα εκεί. Το rebound, σπίθη, το rebound. Εκεί τα χέρια σας. Μπράβο, ανοιχτά. Πολύ καλά. Μην γίνεστε φόρο όμως, θα δίνετε στηρίγματα. Πόδια. Όχι. Καλά είναι, δεν αλλάζει, δεν πάει πολύ πάνω. Με Κυριάκο παίζεις. Το δεχόμενα μπήκε. Παύλο. Πάμε λίγο ψηλά, πάμε. Μπράβο. Θέση. Πάρε, μπράβο. Ποιος είναι εκεί! Έχω φύγει! Μπράβο, σίγουρα! Μην αλλάξει. Παίκτες. Πάμε. Τον έξω ένα. Εδώ, πέτσι! Κοντρόλ. Πάρε. Έξι και εγώ. Από εκεί Κώστα, θα πει καλύτερα από εκεί. Στάθη. Με υπομονή μπράβο. Λίγο. Για να ανοίξουμε. Μπράβο Γιάννη. Πάτηνα ρε. Δεν είναι φάουλ. Μέσα, 6, μέσα. Ναι, Παύλος. Μπράβο, παίκτες. Στα χέρια. Παίζει, ρε. Είσαι σωστός όμως. Ωραία σκέψη, μ' αρέσει. Θα πάμε εδώ. Για στηρίγματα, μην ξεχνάτε στηρίγματα. Μέσα, σου πω, δεν είναι μέσα, εδώ είναι. Κοντά μου, μην ανοίξει. Απευθείας πάει. Την άμυνα στο νούμα. Μπράβο, Νικόλα. Χίστον. Παύλη, δέστε πολύ ψηλά. Μπράβο, πίθη. Δεξιά σου, Κώστα! Κώστα, δεξιά σου! Παίζεις. Ήρεμα, δεν τρως τρίπλα. Ήρεμα. Παίχτες οι άλλοι. Παίζετε! Ανοιχτά. Yes, κάθετα, Παύλο. Και μπέλε. Καλή μπαλά. Ανοίξτε στα χέρια. Ναι, πάμε, φίλε. Πάρε. Εδώ είμαι.
Ήρθε! Έφυλε! Έλα! Δεύτερη φορά. Μπράβο, είμαστε να εξάμε. Πρόθεση, αλλά λίγο προσοχή. Μην το ξανακάνει όμως. Εδώ. Όχι, δεν θα πούμε και βγήκε ο Γιάννης. Άμα θες άνοιξε, αλλάξε μόνο το κύριε. Άνοιξε να το πάρεις. Άνοιξε να το πάρεις. Είναι παίκτης εκεί, Δεν χρειάζεται. Πάμε τα δεύτερα. Πάμε παίκτες θέλω τώρα. Εδώ το 22. Πάμε τα είναι δεύτερο. Τώρα ένα παίκτης εκεί, γιατί δεν είναι Ψηλά. Μπράβο. Πάμε παίκτες. Ξάσουμε. Και παίξω ρέστη. Και κέντρο. Βρου. Σίγουρα. Μπράβο ρε. Είσαι. Μέσα. Δεξιά. Στίγμα, παιδιά, στίγμα. Μπράβο, με έξι πλάτα. Πήγε Παύλο. Ερμά. Λίστε μέσα. Πολιός. Μπράβο. Καλά γίνει ρε. Βασίλη, έλα. Καλά Βασίλη. Αμάσι, Σιλάρα, δεν πάμε μπάλα. Όχι με κέλη. Μου λέτε εκείνη τη στιγμή η μπάλα βγήκε, πρέπει να γίνει να ξέρω ότι πήγε πριν. Γενικά. Μείνε πίσω. Παίζεις καθαρά. Πάμε. Παίξ' το. Βλέπω τι γίνεται. Βασίλη μένει. Παίζεις κανονικά πάρα. Στίγμα, παιδιά. Στο κέντρο κάποιος. Δεν φεύγεις Παύλο. Ένας μέσα. Καλά. Ρε σίγουρα ο τέλος. Στίγμα, παιδιά. Άμα το πλάγιο. Πάνω. Νέο. Παίζεις Παύλο, βαΐτσι. Βαΐτσι στα πόδια του όσο μπορεί. Πάρε. Άνοιξε δεξιά σου. Παίξαμε. Άστιν! Παίζεις καθαρά. Ρεφ, εκεί είναι κάρτα. Ρεφ, είναι η τρίτη φορά, είναι κάρτα εκεί. Ήρεμα. Παίξτε μπάλα. Λίγος και παίρνεις. Το 70 είναι ελεύθερα, παιδιά. Δεξιά, πάμε κι άλλο. Δεξιά, έλα. Αριστερό. Ένας εκθέσεις, ανέβα εδώ. Είσαι εσύ, άστο. Είναι όντως. Παιδιά.
Όχι, όχι. Έλα! Κούγκα! Μπράβο Κώστα! Θέσεις παίκτες δεν κάνουμε, ρε! Κώστα. Δεν χαλάμε. Πάμε! Ήρεμα έτσι, δεν έγινε κάτι πάνω. Εμείς! Το 70 κλείνει, πιτσί. Κάτσε. Κέντρο. Έρχεται. Κάλυψε κέντρο, Μπέλε. Ανέβα ρε! Πάμε καλά! Μπράβο και μπήκε μόνος του. Και κέντρο, Μπέλε. Μέσα, παίξε! Μπάλα παίρνει! Πάσε! Όχι, όχι, όχι. Πήρε μόνο του! Πήρε μόνο του! Πλάτη! Κρατάμε λίγο μπάλα. Μπράβο ρε, πολύ καλό ρε, μπράβο! Νεκταρό! Πάμε θέσεις ρε! Κολλιός έχει 3 ρε! Μούζος. Λίγο δεν πέφτουμε! Είχε καλύτερα να κλείνεις τις πάλες στο 70. Πολύ καλό είναι. Πολύ Κολλιόν ρε! Πάλι κολλιόν! Και μπήκε. Μπράβο! Κόρνερ! Κόρνερ είναι! Μύθι πάρε εσύ αυτό ρε! Πάρε αυτό! Αλλά Κώστα, αν θέλετε δώστε ανάσα σε ένα από τα παιδιά. πάμε από μέσα του φέρνεις καλά! Κολλιός! Προσοχή τα χέρια μας, κύριε! Πάμε! Μπράβο ρε! Κάτω ρε μάγκα, κάτω! Μπέλε! Πάμε λίγο στα καλά! Εσύ Μπρούτσι, λίγο πιο αριστερά είσαι! Τι ρίχνουμε τα παιδιά. Δεν έχουμε. Πάμε, Πιστά. Πάμε Βασίλη. Λονάρδος! Μεγάλη. Πάλι! Ξανά, κολλιός! Ωραίο! Παράλληλη! Τέλειωσε. Καλό! Μπράβο παιδιά, μπράβο! Κέντρο θέλω μαρκαρίσματα κι άλλο. Πάμε θέσιμο. Κάτω.
Πιο δεξιά. Ναι, ρε. Καλά είστε. Να πάει τέρμα ό,τι πάει. Ξέρετε, το έχουμε ξανακάνει. Από εκεί. Μια απόκριση, Νικό. Πάμε! Από εδώ, έλα από εδώ. Παίζει. Πάμε. Κάμεραμαν, αυτός φύγεται. Μπράβο ρε Βρούτσι! Και ωραίς γρήγορα. Λέω άνοιξε, λέω. Σίγουρα. Λεωνάρδο, πάμε. Πάλι ρε μαλάκες, ζητήστε τι. Κολλιός. Κολλιός. Πήγαινε, μπράβο. Είμαστε μόνοι μας, είστε ηρεμήστε. Μπράβο παιδιά! Πόσο ώρα παίζεις? Έλα Κασιφάκη! Φανατική ο Κοσφάκης, θα μάθει, Πάμε γερά. Μας τα πες αυτά το Κοσφάκη. Αριστερά, πάει. Μπήρα να κάτσω λίγο κι εγώ. Όλο να γυρίσει. Κι εγώ. Εδώ στο 10, τόσο είσαι στο 10. Να και σίγουρα, πάμε. Αλλά είστε και κύριε. Δεν θέλω να παίρνει εκεί πέρα και να γυρίσει. Άλλο. Όλο, κολλιός. Όχι Πάμε, τσίλι. πέφτουμε. Πάμε. Μπράβο. Έτσι. Έχουμε εμείς να βάλουμε. Σαν δεν είναι καλές οι μάτια να κυκλοφορούν. Πάμε, πώς θα βρούμε αστεία. Να, ένας πάνω στο 10, μην πάνε μπροστά στο ντόσιο. Μη σηκωθείτε. Μην πηδήξετε και μην ανοίξετε. Τη γωνία σου, ντόσιο, τη γωνία σου. Κάτω τα πόδια πάει. Τη γωνία σου. Όχι ποτέ. Τίποτα παίζει! Πήραμε, βρου. Πήραμε. Στόχης. Ναι ρε. Ξανά και εσύ λαγό. Μπράβο! Παίζει άστου! Έλα ρε εσύ! Είναι σκληρός, είναι σαν τον Άμραμπατ. Thanks. Πάμε λαγό. Βγήκε. Όλοι πέρα. Εκεί μείνε, μην πει. Όχι άλλο, εντάξει. Τώρα εσύ, τώρα. Μπράβο ρε. Πάμε, δύναμη. Διώξ' την. Παίξε και δύο. Ήρεμα. Πάμε. Ήρεμα, μη βιάζετε, ηρεμήστε. Όχι, λαγό. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν έχουμε υπερροστάρι άμα φύγει από Πάμε, γυρνάμε όλοι μαζί! Έλα δεξιά κι άλλο εκεί δύο, Φραγκίσκος.
πέφτεις, δεν πέφτεις, δεν πέφτουμε. Κλείσε Φραγκίσκο. Κλείσε Φραγκίσκο. Κλείσε πάνω στο 10 Φραγκί. Μπράβο, μπράβο. Κορδόνια μισό. Ρε, πες μας. Πάμε, παίζετε κυρία. Άμα κουραστεί. Είναι μακριά η μπάλα. Είναι εγωιστική που ανεβαίνει πολύ. Μπελέ. Θέλω να μιλάτε, μην πάρει 6, μην πάρει. Άμα φτάσαμε σε εδώ θα πάρουμε να λέγαμε. Τώρα μου τουλάχιστον και 2 θέσεις. Κολλιός, δίπλα βοήθεια, κολλιός. Κολλιός. Παράλληλα. Ωραίο. Μπράβο, Βρου. Ξανά εμείς. Πήγαινε, μπράβο, πήγαινε. Γύρνα. Φάουλ, κάτω φάουλ. Μπράβο, παίζει πλεονέκτημα. Μη χάνετε τους παίκτες μόνο. Μη βγαίνουν μόνοι τους. Σούταρε. Ωραίο. Κάντο ρε. Γιατί σκορπάμε, τι έγινε. Ρε Βρου, κάντο ρε. Πάμε. Μπράβο, ήρεμα. Κωσί, όταν ανεβαίνει ο σκογιός, κλείνε προς το κέντρο. Κλείσε μαζί, να είστε μαζί. Κλείσε λίγο προς το κέντρο. Να βοηθήσει λίγο το Φράγκη. Θέσεις, πάμε, θέσεις. Λαγωνίκα, κλείσε παίκτη μπροστά. Κάρε, μπράβο. Πάρε, μπράβο, πάρε τι. Τι, μπράβο. Πήρες, μπράβο, καθαρό. Μπράβο. Δικιά μας. Ηρεμήστε το. Όχι, Φραγκίσκο. Θα φύγει πολύ πάνω. Όταν φύγει πολύ σου. Φραγκίσκο, έχεις πίσω σου. Φορέστη, κλείσε λίγο κέντρο. Γύρνα. Μπράβο, Μπράβο, Φραγ. Γύρνα, κολλιός, γύρνα. Πάρε τη Λαγό. Εντάξει ρε φίλε, εντάξει, δεν το έκανε επίτηδες. Εντάξει, ήταν λίγο δυνατό γι' αυτό. Ρε, τείχος θέλω. Εγώ τείχος. Εγώ με πώς. Ποιος είναι αριστερά, περίμενε λίγο. Ανέβασε από εκεί, πάρε τον παίκτη. Ποιος είναι αριστερά. Μαζί μου, εδώ δύο. Καλό, ρε. Άνοιξε Γιώργο, άνοιξε το στη γραμμή. Άνοιξε το στη γραμμή, μπράβο. Κατέβα. Πάμε λίγο. Θέλει κανείς αλλαγή. Συνεχίζουμε σαν να κάνουμε, έτσι. Δεν φεύγουμε μπροστά. Πάμε τέρμα. Πάμε. Βρου. Παίκτες. Βάλω κόλπο να κολλούκα Και ο Βρου να βγει λίγο γιατί είναι κουρασμένος. Θα πάρει δύο λεπτά. Πάμε, αλλαγό. Έλα, φάτονα. Παίζεις. Μενό. Πάρε χώρο. Μία. Πάμε δηλαδή, πέρα από καθαρά.
Συνέχισε Παύλο, δεν πειράζει. Μπράβο! Πάμε, σώμα βάζει. Μπράβο! Συνεχίσου και την παίρνουμε. Έλα, Παύλο, ανέβα, πάει τα ανέβα. Μπράβο, Παύλο! Μπράβο, Παύλο! Δεύτερο δοκάρι. Παίχτες, το απευθείας πρόξε. Πάμε, παίζει. Έλα, πάμε. Ποιος είναι? Όσοι πήγαν στο ημίχρονο, παιδιά, βγείτε. Όταν έχουμε κατοχή. Όχι, στα πασόλες. Παίξει τώρα. Σε μετά, στο επόμενο, στην επόμενη. Σπύρο όλοι. Ναι. Παίξτε γρήγορα, παίξτε γρήγορα. Πώς πάμε? Είναι δεξιά. Παίζουμε. Θέλετε ως Θεό, παίζετε δεύτερο. Πάμε! Εγώ, Σπύρο, Άλεξ, Σπύρο, εδώ. Παίξεις, έλα εδώ. Να πας εκεί άμα πάει, έλα εδώ μέσα. Το 6. Εσύ το βάρια. Μπράβο, Μπίθι. Πάμε, δεν πειράζει. Πάμε, θέση. Θέσεις κρατάμε. 13-14. Και μένα ελεύθερο πάλι. Εδώ πίσω. Ένα καλό θέλει να δώσει στα παιδιά. Κώστα, πόσο είπες? 13 ακόμα. Στο τέρμα. Πας, πειθή. Πάμε, παίκτες, πίσω σου σωμά. Σκούρο ελεύθερο. Άουτ, όχι. Μπράβο, πρέπει να Πάμε! λίγο. Μέσα, κάνει τον τρόλ. Έλα βρε. Εδώ βρίσκω. Έλα, λέω. Πάμε, ένας τίκος. Άλλος ένας. Και εσύ. Πηλή. Πήγαινε και εσύ. Αριστερά. Ένας δεξιά. Κι άλλο. Έλα λίγο ακόμα. Εκεί είσαι. Πήγε εσύ εδώ εσύ. Προσέξτε τα χέρια σας, σας βλέπω. Βλέπω. Πάμε θέση, γρήγορα και παίξτε. Μην του σκέφτηκε. Πίσω σου Μπιλί, το 9 πίσω σου Μπιλί. Πες λίγο. Ανεβείτε. Το 10 σκούρο Βασιλάκης πολύ σωστά. Εσύ. Πάμε παίκτες, το 10. Απλό μπροστά ρε. Ωραία, καλά είστε. Εμείς. Κάτω με μία. Πάμε παίκτες. Από το πλάγιο. Δεν είχα να την πιάσω. Πάμε εδώ. Προς αριστερά. Δεν περνάει. Προς αριστερά, συμπάκι. Πάρ' τον πίλ μέχρι τέλος. Μπάλα μας. Πώς βάζει? Κώστα, πήγαινε πάρτι. Πάσαμε αριστερό. Ξυπνάμε. Κώστα, πήγαινε πάρτι με αριστερό. Μην πας, Παγίτης, δεν πας τώρα. Το 6. Μανάτσι! Σωμά, περίμενε, σωμά. Αλλαξιά, παίξε, Κώστα, πήγαινε να παίξει την μπάλα. Ανοίξουν απλά, για να τους ανοίξουν. Αλλάξτε, δεν θα φεύγω. Κάτι που παίξει το πάνω. Κώστα, άνοιξε. Φύγε, σωμά. Δεν πρέπει να μένουμε έτσι ρε γαμώτο.
Έτσι καθαρά. Πάμε και δύο κάτω. Πάμε. Κολλιός δίπλα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πολύ καλή σκέψη. Πάμε παίκτες. Και θέσεις. Πάμε, βλέπουμε μπάλα. Πίσω σου. Σίγουρο τίποτα. Δεν ασχολούμαστε εμείς. Μην μιλάς. Σίγουρο μην μιλήσεις. Φοβερή άμυνα. Βαΐτσι, Βασίλη, ακούστε με, θέλω εδώ πέρα, δεν τελειώσω μάτι, δεν ξέρω τι έχουν τελειώσει μπροστά. Εδώ παίχτε. Λεωνάρδος. Μια. Ωραίο. Με το φάουλ πίσω, ξέρει ο Πίθη. Δώσε παρακαλώ. Όχι, δεν είναι τίποτα. Πάμε, δικό μας. Την προβολήτη, πάμε. Τι φάουλ. Ρε είναι αυτό σώμα! 5 φορές το σκάω! Μην πείτε αυτό το μάκι, Βρουτσί, σιγά, μέλα. Στην τρίτη πρέπει να του βάζει. Δύο παρατηρήσεις είναι στο φούτο. Αριστερά πάμε, αριστερά. Κι άλλο λίγο. Εκεί είστε. Δεν πηδάμε. Πάμε Κώστα. Έλα πίσω. Πάμε. Το 6 θέλω. Δεν πειράζει. Ωραίο. Καλό, δεν πειράζει. Πάμε θέση. Κλείνε λίγο γιατί παίζουμε συνέχεια μάτι 2 με 2. Θα παίξουμε άμυνα. Δεν έχει μείνει. Είσαι πάρα πολύ ψηλά. Εγώ πρέπει να μανέβα! Τόσες φορές το πάμε, παίζουμε ψηλά, πάμε! Πάμε παίκτες, θέλω παίκτες. Στο 70. Πάρε, πήγαινε. Μισουκάρι. Εκεί μισουκάρι αυτός. Το αριστερό κλείσ' του. Πάρε. Κάρτα ρε. Πότε πείτε στο μέλη. Δεν παρατήρησε, δεν έχω πάρει το μάτι. Εγώ είμαι εδώ. Ο καθένας έχει άποψη του. Εγώ είμαι εδώ. Πάμε, βρούμε. Κοιτάξτε παίκτες. Τον πίθη. Πάμε κύριε. Λεωνάρδο δουλειά. Πέλε. Θα τελειώσει, ό,τι κάνει. Βοηθήστε τον. Μπράβο, πολύ ωραία. Το 10 κολλιέ, όχι που δεν μας Πήγαινε. Πέσεις. Πάρε, μπράβο. Έλα βρε τώρα, κάνουμε ένα σαπά. ήρεμα, φάουλ. Τέρμα, εγώ. Μένουμε ψηλά. Ναι, Ρου! Μόνος του είσαι. Δεν μπορείς να. Μπράβο Κυριακό! Κολλιός. Σταφή, μπράβο! Πάμε, παίκτες, θέση.
Το 9 εδώ, το 9. Ρε, πού είναι? Πάμε λίγο καλά. Πάρε, μπράβο. Αριστερά. Και όλα μπαίνε. Θα φύγει. Σωστό, πάμε πίσω. Πάμε θέσεις. Δημήτρη, μπράβο, το αριστερό το δίνω να βλέπεις. Ανέβα, Στάθη, ανέβα. Κανείς εδώ, ρε, να ανέβω. Κάλουσε. Μπράβο. Ένα κλικ πάνω, πάμε. Εδώ, να πίσω. Παρξιά, Μεγάλο! Νου! Κοϊκά! Μπράβο, ρε. Αλλαγή, πάμε. Κλείσε λίγο κέντρο για το κενό. Πού Σπάρτα τώρα, τι είναι αυτό? Μην άλλετε συνέχεια. Πάμε, Κολιός! Είσαστε τρεις για ένα άτομο. Ελάτε λίγο πιο μπροστά. Κέντρο μπροστά! Δεν πειράζει. Θέσεις, την μπάλα, κίνα. Συγκεντρωμένοι στην άμυνα πολύ. Το κάνεις, πήγε. Έξω ήτανε! Πίσω! Στάθη ήρεμα, στάθη! Γαμώ το ήρεμα ρε! Έξω ήτανε, το σταθερό! Δεν μιλάς τώρα! Τώρα δεν μιλάς, Δεν μιλάς! Παίξε τώρα! Τώρα δεν μιλάς! Πάμε ρε, κοίτα πάρα! Μύθι, πάρε θέση. Ρου, πάμε λίγο πιο πίσω! Βρουτσί, πίσω σου, βρουτσί. Δεν θα κάνουμε ανάπτυξη έτσι. Πάρε, μπράβο, δεν μπορεί. Ανασύ όλο! Εσύ, Λέο. Εσύ. Γελάζω πίσω μόνος σου και Παίκτες θέλω, το 10. Κάμε να κάτσε μόνο. Out, out. Πάμε! Λίγο πιο πίσω. Πάρτε βάθο. Πόσα. Ωραία, έχει το νου σου με δύο Μπροστά, ρε, είναι τρεις εδώ. Μπέλε, παίξε, μπέλε. Ερμά. Θέσεις. Γαλιδάκι Νίκο. Κάντε αλλαγή, καλαβάση! Έλα μέσα, Νίκο. Έλα! Βλέπεις, Κώστα! Κέντρο! 22, μπορείς τι. Μην πας ρε, μην πας. Όχι, όχι. Παύλο, ήρθε. Κλείσε μέσα. Πάμε το φάουλ πίσω. Μύθι, κάλυψε με. Κώστα. Παίκτε! Τρεις τυχώς. Ανέβα, εδώ καθ' εγώ. Δεν βλέπω εδώ να στήσω τυχώς. Ρεφ. Δεν πηδάμε, καλά είστε εκεί. Δεν πηδάμε, δεν ανοίγουμε. Και Βρούτσις. Κέντρο μπέλε.
Ήρεμα, ωραία, ήρεμα. Γυρίστε ρε, παίζουμε 2-2 συνέχεια, κάποια στιγμή να βγουν παραπάνω. Είμαστε 2-2. Γύρνα, πήρε. Δεν μπορεί να πήγαινε μπράβο. Ρε, το 21 έκανε 7, Ανέβα στάθη, κλείσε μέσα, κλείσε μέσα. Κλείσε προς τα μέσα. Πάρε, μπράβο. Εδώ, αριστερά. Όχι δύο ρε μπροστά ρε. Μην πηγαίνετε μπροστά γιατί Δεν πηγαίνετε μπροστά ρε μαλάκι στα τελευταία λεπτά. Μπράβο, Βίλ, μπράβο! Πάμε. Δεν πειράζει να συγγνώμη. Ξέρεις τι έχει κάνει, ρε, Ωραία στην κέντρο. Βρου πιο πίσω, βρου αριστερά. Πίσω, μπήθη. Πίσω, αριστερά, ρε σίγουρα. Κύριο. Πάρε. Μην μένετε ψηλά ρε παιδιά. Μπράβο, πάνω ψηλά. Παύλο, μπορείς. Έλα τώρα. Ο γιος. Να το πάρει. Για μέσα σου πάρουν πάλι. Πάμε ρε τείχος, πάμε ρε, δυο άτομα. Πηγαίνετε. Οι τρεις σας. Σπύρο. Πιο δεξιά, Παύλο. Κι άλλο. Ένα τσικ. Εντάξει. Κυριακό. Βάσα ξεκολλάει το τείχος. Πάτω ρε. Ναι, αλλά πρέπει να δώσει επανάληψη. Έχεις κάσει μπα. Για σας, κάντε ό,τι θέλετε. Ελεύθερο είναι. Δεν είναι ελεύθερο. Αλλάξε μπάλα. Δεν είναι φάουλ, είναι ελεύθερο. Δικιά μας είναι η μπάλα, πάρε. Πάντα παιδιά, ό,τι θέλουν να κάνουν. Καλό θα λείψει δώστε. Για λόγους στο τσέλ, έτσι. Δώσε πίσω ρε. Δώσε. Πάμε. Βρου πίσω σου πλάτη. Πάρε, μπράβο. Σωστό. Τάκλιν. Δεν μπορεί, μπράβο. Η κεριά μας, ήρεμα. Παύλο. Ήρεμα, όχι, Νικό, ο γιος. Πάμε. Βρου έχεις κάρτα. Βγήκε. Πάρε. Πέσει, sorry, γύρω. Κόκκινη είναι αυτό. Κόκκινη είναι ρε. Τελευταίος είναι. Όχι μπάλα. Άμα την πάρει και δεν το πέρασε. Τι δίνει.
Νέο, πάμε. Σπάστη στον πίθη, σπάστη. Σπάστη στον πίθη. Νικό, δεν ανεβαίνεις, Νικό. Έλα, πίσω ρε. Έλα ρε. Δούλεψε επιτέλους αυτό. Μπράβο Μάκες. Μπράβο Vodafone. Μπράβο διαδικασία. Αλλά ο Μάρκα που το κάνεις έτσι. Ένα, δύο, τρία, TVC! Λοιπόν, όλους τους Vodafone. Έτοιμοι. Ωραία. Κλείσε λίγο μουσική. Λοιπόν, θέλω να χειροκροτήσουμε τα παιδιά της Vodafone με το νούμερο 10, ο κύριος Βαΐτσης Παύλος, είναι εδώ. Το νούμερο 22, ο κύριος Καλαβάσης Παύλος. Το νούμερο 4, ο Κοτρώνης ο Θανάσης. Το νούμερο 25, ο Κουτρής ο Κυριάκος. Έφυγε το χαρτί για να άλλα. Το νούμερο 9, ο Μεξής ο Κωνσταντίνος. Πούντος ο Μεξής, πούντος. Η σουτάρα ήταν αυτή, αγόρι μου. Μπράβος. Το νούμερο 13, ο Πίτσικας ο Ιωάννης. Το νούμερο 12, ο Νούσης ο Γιώργος. Το νούμερο 2, ο Στρατάκος ο Στάθης. Το νούμερο 70, ο Μούζος. Και ο Παπαδάς το νούμερο 33. Μπράβο κύριε, συγχαρητήρια που φτάσατε μέχρι εδώ. Πολύ σημαντικό. Και πάμε στην ομάδα που έβαλε 3 γκολάκια στη Vodafone, η οποία είναι DPD, όχι DPC ρε. Α, εντάξει, το είπα σωστά. DPC, διαδικασία δυνατό, χειροκρότημα στα παιδιά, τρίτη θέση. Πρωτάθλημα 2023-2024. Λοιπόν, περνάμε για τις απονομές, μόνο ο τελευταίος αρχηγός. Πάμε, οι υπόλοιποι για μετά λίγα, ελάτε κύριε. Πάμε, το νούμερο 21, ο Βρούτσης ο Βασίλης πρώτος, θα τα λέω εγώ. Έλα, έλα. Ο πιο θεαματικός παίκτης, ήταν παραπονιάρης λίγο, γκρίνιαζε. Νούμερο 14, Γιαννησόπουλος Φραγκίσκος. Έτσι, Φραγκίσκος εδώ, μεταγραφή Ιανουαρίου. Έδωσε αέρα στα πόδια της ομάδας, βλέπω κάλτσα όμως, έτσι. Ωραίος. Ωραίος. Νούμερο 7, Δασκαλόπουλος Δημήτρης. Δεν είναι ρε παιδιά, γιατί ρε παιδιά. Νούμερο 4 είναι εδώ, όχι θα το φωνάξω στο τέλος αυτόν. Νούμερο 3, Κωσιφάκης Γεώργιος. Ωραίος. Περίμενα, Ρουνάλντο είναι, Ρουνάλντο. Νούμερο 11, Λαγωνίκας Πέτρος. Με στυλ Πορτογάλος είναι αυτός, έτσι είναι λίγο. Κάτσε ρε, πώς είναι το κάνεις φωτογραφία, τον είδαμε τον Κωσιφάκη. Φτάνει ρε παιδί. Τι τελείωσε το φιλμ. Κάτσε να αλλάξουμε φιλμ, περιμένετε μισό λεπτάκι. Είμαστε λίγο παλιωμοδίτης εδώ. Έτσι, τον καλοπαντρέψουμε σε λίγο, περίμενε. Λαγωνίκας Πέτρος έρχεται, έτσι. Μπράβο, ευχαριστούμε τον κύριο Κωσιφάκη. Λοιπόν, ξανά, Λαγωνίκας Πέτρος είναι αυτό και το είναι. Νούμερο 6, Μπελέσης Ορέστης. Εδώ η σβούρα της ομάδας, σβούρα. Τσάβη κιόλας, ο Τσάβη. Νούμερο 23, Μπιθιμήτρης Νίκος. Κι άλλος γεννάει, τι γίνεται, όλοι γεννάμε το πέρα.
Νούμερο 37, Σγούρα Βασιλάκης Κώστας. Αυτός ήταν άμυνα, δεν κουνιόταν, δεν πέρναγε τίποτα. Έτσι. Νούμερο 5, Ψωμάς Λεωνάρδος. Άλλος βράχος ο της άμυνας. Σιγά αρχή αυτός ήταν έτσι, δυνατός. Θέλω δυνατό χειροκρότημα όμως για τον άνθρωπο που κρατάει αυτή την εστία καθαρή, για τον κύριο Κώστα. Έτσι. Έδινε σύνθημα από πίσω. Ξεκίναγαν όλα από αυτόν και τελειώνανε. Αλλά μετά από αυτόν, παιδιά, έρχεται ένας και μοναδικός, ένα ψηλό παλικάρι, ο αρχηγός της ομάδας, ο κύριος Κολιοσκύρος! Μπράβο στον κύριο Κολιό. Λοιπόν, ο Κολιός μένεις. Παίρνεις εδώ. Ελάτε γύρω-γύρω να το πλαισιώσετε και να πάρουμε την κούπα. Γύρω. Ξαπλωτή, ό,τι θέλετε. Ο τερματοφύλακας στη μέση που είναι μαύρος για να φαίνεται, ξεχωρίζετε το. Έτοιμοι. Λοιπόν, τριταθλήτρια, πρωτάθλημα 2023-2024, κυρίες και κύριοι, DPC διαδικασία! Και μία μόνη να φύγει ο Γιάννης. Έτσι και με τους συγγενείς και τους φίλους όλοι να πάνε εδώ. Τον φωτογράφο, κάντε ρε και τίποτα, δείξτε λίγο χέρια, να πανηγυρίσετε λίγο ρε. Πήρε πάνω στη λαϊκή σκούτα, έτσι μπράβο, αυτό είναι, δώστε λίγο πάλμο. Μπράβο κύριε. Σηκωσέ το. Έτσι, αύριο στο γραφείο. Τριήμερη άδεια πως και το αφεντικό, να ξέρετε. Μπουζούκι, αυτό είναι το. Λίγο πιο μεγάλη κούπα θέλουμε. Έτσι, μπράβο κύριε. Με υγεία, καλό καλοκαίρι να έχετε, ραντεβού το Σεπτέμβριο πάλι. Ευχαριστούμε εμείς, να είστε καλά. Έλα βρε Βασιλάκα, βγάλουμε μια φωτογραφία. Κούκλι. Κράτα το με δύναμη, το κρατάς λες και είναι τασάκι. Πού το κρατάω? Μα και τασάκι μου εμάς. Ευχαριστούμε. Τόσο μεγάλο που είναι. Θα πάμε να λιώσουμε διασταυρώσεις. Δεν χάσουμε ένα 13. Θα δεν χάσουμε για 10 γκολ.